Γεια σας φίλοι μου. Ο χελώνας κροκόδιλας είναι πάλι εδώ με ένα βιντεάκι έξω στη θάλασσα. Βρίσκομαι κοντά στην παραλία όπου είχα δει εκείνον το σκουπιδότοπο, σε μια διπλανή παραλία, έτσι. Και δυστυχώς αυτό που αντίκρισα και εδώ είναι ακριβώς το ίδιο φαινόμενο. Σκουπίδια, φιλεζόλ, μπουκάλια, πλαστικά, ποτηράκια του καφέ, τενεκεδάκια, ό,τι μπορείτε να φανταστείτε, ό,τι μπορείτε να φανταστείτε. Ειλικρινά είναι πραγματικά απαίσιο το να είσαι σε τόσες όμορφες παραλίες και να βλέπεις αυτή την κατάσταση. Δηλαδή δεν μπορώ να το καταλάβω αυτό το πράγμα. Είναι μια παραλίτσα πολύ μικρή, η οποία δεν είναι και εύκολα προσβάσιμη για να πεις ότι έρχεται κόσμος πολύς και εντάξει, αμολάει ένα σωρό σκουπίδια εδώ πέρα. Δεν έρχεσαι εύκολα σε αυτή την παραλία. Θα πρέπει να περάσεις μέσα από τη θάλασσα ή από κάποια βράχια ή από κάποιο δύσβατο μονοπάτι για να καταφέρεις να έρθεις εδώ στην παραλία. Γίνεται χαμός. Γίνεται χαμός. Είναι μια πραγματικά μαγική παραλία, μικρή. Μικρή είναι μεν, αλλά πολύ όμορφη. Και τα σκουπίδια υπερβολικά πολλά, ρε παιδιά. Υπερβολικά πολλά. Υπερβολικά πολλά. Και δεν είναι να πεις ότι είναι ένα φαινόμενο το οποίο, εντάξει, τα ξεβράζει η θάλασσα όλα αυτά τα σκουπίδια και βγαίνουν έξω στην παραλία, γιατί αυτό εδώ μας αποδεικνύει εντελώς το αντίθετο, ότι είναι από ανθρώπινο χέρι. Ποιος ξέρει, ποιος τύπος ήρθε εδώ σε αυτή τη μικρή γωνίτσα, ούτε μισό μέτρο από τη θάλασσα, και άραξε, ήπιε το καφεδάκι του, πιθανόν ξαναήρθε και δεύτερο καφεδάκι, πιθανόν ξαναήρθε και τρίτο, τα κουμπάει όλα στη γωνίτσα του και τα τσιγαράκια του εδώ πέρα. Όποιος είναι υπεύθυνος για αυτά, αν ποτέ δει το βίντεο, έλα πάρτα μάγκα, έλα πάρτα και πέταξέ τα στην αυλή σου αυτά εδώ πέρα. Πιθανόν ξέρεις ποιος είσαι, αν δεις το συγκεκριμένο το βίντεο σε συγκεκριμένη παραλία, θα την αναγνωρίσεις, δεν νομίζω να είναι κάτι δύσκολο για σένα. Αχ, τι να πεις, δηλαδή, εντάξει, εγώ αποκλείω βασικά ότι πολλά από τα σκουπίδια τα έχει βγάλει η θάλασσα έξω. Εντάξει, τι να πεις, μπουκάλια, εδώ, χαμός, πλαστικά μπουτυράκια. Φυσικά για να μπει στην παραλία έρχεσαι από εδώ, από αυτή την ακρούλα, μέσα από τη θάλασσα, έτσι, δεν είναι τόσο εύκολο να περάσεις εδώ πέρα. Μιλάμε για μια καταπληκτική παραλία μικρή. Από εκεί δεν είναι προσβάσιμη με τίποτα. Είναι αρκετά δύσκολο και είναι όλο βράχια και μια πολύ μικρή κλειστή αγκάλι. Υπάρχει και κόσμος. Μια παρέα είναι βασικά. Λοιπόν, δεν έχω κάτι άλλο να πω. Στεναχωριέμαι που μπαίνω σε τέτοια διαδικασία να σας δείξω τις βρωμιές τις δικές μας, έτσι. Στεναχωριέμαι ειλικρινά πολύ και δεν ξέρω γιατί ο κόσμος το κάνει αυτό το πράγμα, να φέρει ένα-δυο μπουκάλια με νερό, εντάξει, θα τα φέρει στην παραλία σου, στην παραλία που θα πας για τον μπανάκι, έτσι, τα έχω φέρει κι εγώ σήμερα. Γιατί μετά φεύγοντας δεν τα βάζεις μέσα στην τζαντούλα όπως τα έφερες να τα πάρεις πίσω? Αυτό δεν μπορώ να καταλάβω. Δηλαδή δεν είναι να πεις ότι πίνουν ό,τι πίνουν και παρατάνε το υπόλοιπο νερό. Είναι άδεια όλα τα μπουκάλια. Εδώ τι έγινε, φωτιά. Κάποιος έβαλε και φωτιά εδώ πέρα. Ωραία, να γίνει πιο μεγάλο κακό στο περιβάλλον.
Μπράβο ρε μεγάλη και εσύ που το έκανες. Μπράβο σου. Μπράβο σου. Δεν σώνεις την παραλία έτσι από τα σκουπίδια, φιλαράκι, εσύ που έβαλες τη φωτιά εδώ πέρα, γιατί βλέπω λιωμένα μπουκάλια και λιωμένα πλαστικά. Δεν τη σώνεις έτσι την παραλία, δεν την καθαρίζεις. Τη γαμάς, φίλε. Τη γαμάς, γιατί γαμάς ολόκληρο το περιβάλλον έτσι. Εντάξει, τι να πω. Τι να πω, εδώ σακούλα. Ποιος ξέρει από πότε είναι αυτή η σακούλα εδώ, μπροστά από το βράχο. Ποιος ξέρει. Λοιπόν, μην λέω πολλά και το κουράζω το θέμα. Σας ευχαριστώ πολύ. Να περνάτε όλοι καλά. Να αγαπάτε και να σέβεστε και όχι μόνο τον συνάνθρωπό σας, αλλά και τη μητέρα φύση ρε παιδιά. Και τη μητέρα φύση. Αν και τυχόν την εξοργήσουμε, το ξύλο που θα φάμε από τη μητέρα φύση, έτσι να το πω απλά, ελληνικά, λαϊκά, νομίζω ξέρετε όλη την οργή της. Μην την εξοργίζουμε τη μητέρα φύση. Την αγαπάμε και τη σεβόμαστε. Είναι πανέμορφο. Υποτίθεται ότι πάμε στη φύση για να ερεμούμε, για να απολαμβάνουμε το μεγαλείο της και όχι για να την εξοργίζουμε. Λοιπόν, αυτά για σήμερα. Αυτό το μικρό επεισοδιάκι. Πάλι έχει να κάνει με τα σκουπίδια της θάλασσας που πετάμε εμείς οι άνθρωποι. Λυπάμαι, ειλικρινά λυπάμαι γι' αυτό. Καλή συνέχεια να έχουμε. Αγάπη και σεβασμός, φίλοι μου, αγάπη και σεβασμός, δεν έχω κάτι άλλο. Καλή συνέχεια σε όλους μας. Τα σέβη μου σε όλους σας.